Γεια σας παιδιά, στο νέο ζητάκι θα κάνουμε μερικά quiz και θα ξεκινήσουμε με το πόσο καλά ξέρεις τον Νέστο. Ωραία, σε ποιο σχολείο πάει ο Νέστος? Αυτό τώρα δεν ξέρω σε ποιο σχολείο πάει, θα βάλω στο 5ο. Πόσο αγαπάς τον Νέστο? Δεν το ξέρω καλά. Ποιο είναι το αγαπημένο φαγητό του Νέστου? Δεν το ξέρω και εγώ, στο βάλει και φτεδάκι της μαμάς. Ποιο είναι το αγαπημένο του παιχνίδι του Νέστου? Θα πω το LOL, γιατί σχεδόν το παίζει όλη η Ελλάδα. Τι έχει μέσα στις τσέπες του Νέστος? Χαρτομάγγελα. Πόσες ώρες παίζει Minecraft ο Νέστος τη μέρα? 12 ώρες. Ναι, δεν το ξέρω καλά. Σωστά τα λες. Ωραία, λοιπόν, ας πάμε τώρα στο ποιος DG σου ταιριάζει. Τι ώρες θα κάνεις κλαμπ? Δεν διασκεδάζω με τους φίλους μου, τις ώρες πιο πολύ. House. Πώς πιστεύεις στον εαυτό σου, ότι μπορείς να κάνεις τον στην πραγματικότητα? Πάρα πολύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μουσικό festival? Summer Festival. Τι πιστεύεις ότι είναι καλύτερο? Βασικά και το κορίτσι είναι καλό, οπότε θα πέσω στις ώρες του quiz. Καλό είναι. Ωραία. Jill Jordan. Οκ. Το επόμενο είναι ποια βασίλισσα της pop είσαι? Ποιο είναι το δελό σου? Ωραία. Κανένας από αυτούς. Τι μουσική ακούς? Whatever. Αγαπημένο ημά. Ωραία. Είναι αυτό. Είναι ωραίο. Λουλούδι. Αυτό. Και έχεις βάψει τα μαλλιά σου. Μπορεί ίσως στο μέλλον. Πεινάς. Όχι τόσο τώρα. Ωραία. Η μέτρια λαβάτα. Έγινε καλή και γενική, λίγο σκύλα μερικές φορές, αλλά τι πειράζει. Το επόμενο είναι ποιος θα το δείξει της είσαι. Έχεις παλέψει με κάποια αρρώστια? Φυσικά. Αγαπάς τα παιδιά? Πάρα πολύ. Ποιο είδους μουσική είναι το αγαπημένο σου? Pop, φυσικά. Ποια είναι η αγαπημένη σου χώρα? London. Έχεις κάποιο άλλο ταλέντο εκτός από το τραγούδι? Την ηθοποιία. Ποιον καλλιτέχνη θαυμάζεις? Όσους σου αξίζουν. Είσαι ο Νταβίτ. Ωραία. Γιατί έχεις ιδιαίτερη φωνή, σ' αρέσει η ροκ μουσική, πάλεψες με τον καρκίνο, αγαπάς τα παιδιά και είδα χαροπό και ιδιαίτερο άτομο. Το επόμενο είναι πόσο ψώνιο είσαι. Δεν έχω ιδέα. Αν έχεις iPhone, τι νόμιζες θα έκανες με αυτό? Όχι. Ό,τι θα έκανα και το υπόλοιπο κινητό μου. Θα έβγαζα φωτογραφίες και σε καθρέφτες και θα τις πω στο όχι, θα έκανα ό,τι θα έκανα σε κάθε κινητό μου. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνεις όταν ξυπνήσεις? Ποιο είναι το δόντια μου? Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνεις όταν μπεις στο Facebook, Instagram κτλ. Θα δω πώς like πήρες με post μου. Κάθε πότε ανεβάζεις φωτογραφίες στο social media σου? Σχεδόν κάθε μήνα, γιατί θα κάνεις Facebook, Instagram κτλ. Αν έχεις απαντήσει για να μιλάεις με φίλους σου. Τι πιστεύεις για τον εαυτό σου? Εγώ ψάχνω ποτέ. Νομίζω είμαι και λίγο ψάχνω. Ωραία, αυτό. 30%. Που να δουν και 100. Το επόμενο τεστ είναι ποια είναι η μελλοντική πόλη που θα μένεις.
Αχ, αυτά μου αρέσει πολύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου αξιοθέατο? Το Περού Σάιφελ, που δεν έχεις πάει και θες να πας πάρα πολύ. Στην Αμερική. Αν επέλεγες να καταστραφεί μια πόλη, ποια θα ήταν αυτή? Καμιά. Τι είναι αυτό που σου αρέσει πιο πολύ σε μια πόλη? Τα αξιοθέατα, ότι μπορείς να κάνεις. Αυτά, τα αξιοθέατα. Τι είναι αυτό που δεν σου αρέσει σε μια πόλη? Τα καυσαέρια φυσικά. Σου άρεσε το τεστ? Ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, το Παρίσι. Εκεί που ήθελα πάντα να πάω και όταν μεγαλώσω θα πάω εκεί. Και όντως είναι η αγαπημένη μου πόλη. Πόσο καλά ξέρεις το Τζέι? Αυτόν, ποιο είναι το κοινωνικό του όνομα? Που δεν να ξέρω. Που μένει Κύπρο. Με ποια τα έχει? Με την Κάτια Κυριακούδη. Του ίδιο κάνει YouTuber και DJ. Πόσοι λογαριασμοί έχει στο YouTube? Νομίζω ένα. Αν έχει δεύτερο λογαριασμό, πώς λέγεται? Του J Games. Θα έπρεπε να είσαι αδερφός. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά, μπράβο σου. Θες πάρα πολύ να το συναντήσεις. Αν δεν το έχεις συναντήσει ήδη. Εγώ, το J, πάτε καλά. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Θα το ξέρω πολύ καλά. Ωραία, θα κάνουμε και αυτό και άλλο ένα και σταματάμε το 2. Πιστεύεις ότι είσαι όμορφη? Ναι. Έχεις πολλές κατακτήσεις? Ναι. Πιστεύεις ότι η εμφάνιση παίζει ρόλο? Όχι. Έχεις? Όχι. Είσαι ψώνια? Όχι φυσικά. Σου έχουν πει ποτέ ότι είσαι όμορφη? Ναι. Λοιπόν, όμως δεν είσαι όμορφη, η πιο όμορφη είναι η Βλάσια. Ποια είναι αυτή? Ωραία. Θα κάνουμε και άλλο ένα και κλείνουμε το βίντεο και το τελευταίο. Βασικά θα κάνουμε αυτά. Πόσο βλήγηση έχεις? Από πού κάνεις παγκάτο? Του τεστ μεγάλα. Ακουμπάς εκλέρ. Έτσι και έτσι. Πού είσαι πιο βληγιστή? Πόδιο. Θέσεις γνωστική? Ναι. Αν δεν πρέπει να ήσουν ζώο, τι ζώο θα ήσουν? Σκύλος. Σου αρέσει τεστ? Τέλειο. Μεσαία. Είσαι αρκετά καλά, μπορώ να πω. Και πάμε στο τελευταίο. Είσαι η Ναταλή. Αγαπημένη ατάκα της Ναταλής? Δεν ξέρω, αγάπωσε. Ποιον αγαπά η Ναταλή? Το Άσου, δεν ξέρω. Ομάδα της Ναταλής. Λιφιτζούρι. Θόρκετ. Τι μου δίνει για την άλλη Ναταλή? Ο κολλητός θεός. Ποιο είναι πράσινο? Ξέρω εγώ. Το έτοιμο σκελό. Και εγώ που να ξέρω. Αυτή δεν την ξέρω καν. Θα κάνουμε άλλα 2 και το βιντεάκι μας θα το κλείσουμε. Ποιοι μαθητές είσαι από το περιβόητο Β1? Πόσο δυνατό γυαλιά έχετε? Πολύ δυνατό. Πόσο καλή είσαι στα μαθηματικά? Προσπαθώ να είμαι καλή. Πάρει περίπτωση πότε να κυβερνηθείτε στη τάξη? Ποτέ. Ποια καθηγήτρια συμπαθάς περισσότερο? Ιστορία. Αλλά το σχολείο και εγώ δεν θα έκανε. Θα φώναζα. Όχι, θα έτρεχα να ξεφύγω. Και τέλος, τι κινητό έχεις? Samsung. Γελάτε μέτρια δυνατά, με τα μαθηματικά προσπαθείτε όσο μπορείτε. Δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθείτε μας στην τάξη και έχετε Samsung κινητό. Μπράβο Δέσποινα, ίδιες είμαστε. Ωραία. Αυτό είναι το σημερινό βιντεάκι παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Bye!